Ανακύκλωση τώρα, είμαστε κολόγοι, δεν πετάμε τίποτα. Καλά. Και μετά σε μένα και μετά στη μέση. Έλα, αγόρι μου, άναψε μας το τζάκι. Κρύο σήμερα, Θωμά. Κρυώνει και η Εβίτα. Λοιπόν, κάνει πολύ κρύο σήμερα. Μην την κλαις την Εβίτα. Θα ανάψει το τζάκι της. Μοναχούλα της δεν μπορεί. Δεν ξέρω πώς να το καθαρίσω, πώς να το ανάψω, δεν ξέρω τίποτα. Βλέπω να κρυώνω σήμερα. Θα φωνάξει έναν άντρα. Και τι άντρα? Τον Αυγερινό. Είπα να μην χάσω την ευκαιρία. Και η Εβίτα όμως. Επιτέλους. Και η Εβίτα τι θα κάνει? Δεν θα εκδηθεί? Πώς θα ανάβεις? Εσύ, πώς θα ανάβεις? Εγώ είμαι πετρέλαιο, γιατί θέλω να είναι γρήγορο το άνομα. Ουάου! Δεν ξέρω, Θωμά, αν θα εκδηθεί η Εβίτα, αλλά κοίταξε τον. Πώς αντικατοπτρίζονται οι φλόγες στους κοιλιακούς του. Ξέρεις πολύ καλά να ανάβεις τις φωτιές. Ωραία, το ανάψαμε το τζάκι. Και τώρα τι? Μήπως ήρθε η ώρα? Νομίζω. Τσιν τσιν, Θωμά, στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Τσιν τσιν. Στη φωτιά σου λοιπόν. Μας άναψες. Ωραία. Μας Έτσι με τους ανάψατε. κοιλιακούς πήγαινε να έρθει το τζάκι. Μας ανάψατε, αλλά μείναμε εκεί πέρα. Μετά τι έγινε? Την μπανάνα τη φάγαμε, εντάξει, την έτσι αλλιώς. Η μπανάνα ήταν λίγο άσχετη έτσι. Φράουλες έπρεπε να τρώει μας με τη σαμπάνια, όχι μπανάνα. Τα ξέρει η Λουίζα, αυτό το κορίτσι. Γιατί η Δεν Λουίζα, ξέρει ο Αυγερινός τι πρέπει να προσφέρει σε μια γυναίκα με τη σαμπάνια. Η μπανάνα. Όχι μπανάνα. Μπανάνα για προπόνηση. Η μπανάνα είναι μετά τη σαμπάνια, δεν είναι ταυτόχρονα. Κατάλαβα.